χειροκροτήματα, γιατί ο Τέρι Γκραντ κατέχει το παγκόσμιο ρεκόρ οδήγηση σε 2 ρόδες. Μπράβο, Τέρι Γκραντ, ωραίο. Ποιος θέλει να μπει συνοδηγός? Θα πάρει τηλέφωνο, λέγε. Σιγά μη δεν θέλατε. Εμένα και συνεπιβάτης δεν θα με χάλαγε. Θέλω δυνατό χειροκρότημα. Περνάνε μπροστά σας για να τους αποθεώσετε. Το χειροκρότημά σας είναι αυτό που τους κάνει να συνεχίζουν. Θα κάνουμε μια μικρή αλλαγή για να δούμε κάποια πιο extreme κόλπα. Θέλετε να αφήσει το λάστιχο κάτω? Φωνάξτε δυνατά! Η νύχτα μόλις τώρα άρχισε. Έχουμε ατελείωτο θέαμα και ατελείωτα σταντ. Είναι ο άνθρωπος των 15 παγκόσμιων ρεκόρ σταντ, ο οποίος ετοιμάζεται για άλλα 2 μόλις επιστρέψει στην Αγγλία μετά το Athens Unique Show. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε το Legend Car. Τέρι Γκραντ, αποθεώστε τον! Πάμε χειροκρότημα! Τζέιν, μην κουνιέσαι. Πάμε ένα χειροκρότημα δυνατά για την Τζέιν που είναι πολύ θαραλέα. Να πούμε ότι κάπου ξενυχιάζουμε και κανένα κοριτσάκι.